η μάνα μου, 3 λόγια. Το βιβλίο μου. Το βιβλίο σου, να το φέρω. 3 λόγια να λέγω σας, τι καρδές είναι τα πόνια. 3 λόγια θα λέγω σας, τι καρδές είναι τα πόνια. Το πρώτον ενώ πόλεμον θα κράτη 10 χρόνια. Το δεύτερον σον πόλεμον παλίκαρες σκοτούνταν. Το τρίτον τα βασίλεια και μπορούν να κοιμούνταν. Αυτό το έλεγε η μάνα μου και επειδή τώρα συγκινήθηκα δεν μπορώ να το πω. Σας είδα. Ωραία, δεν είναι. Πολύ ωραία είναι. Θυμίζει με καταγραφές Μαρινέ. Δεν θυμίζει. Αχ, αχ, αχ. Η μάνα μου ήταν καλήφωνος. Και το μετέδωσε βλέπω. Και το μετέδωσε. Ότι ένα πράγμα μόνο ξέρω να μην το είπε το ότι κασφίνικο, τραγούδι, η αφήγηση, αφορά το χάρς, το είχαμε τη μάνα. Ναι, ήταν τόσο... Ωραία. Τραγουδίστρια, αφηγήτρια, χορευταρού. Όλα τα είχε τα καλά. Ο πατέρας μας ήταν χορευταράς, χόρευε τη σέρα. Την παλιά σέρα που χόρευε ο πατέρας. Το βιβλίο σου αυτό είναι, τι θέλει. Τη ώρα που δεν ξέρω. Başları garip yemineme. Ah yine kaldı yayla gençleri yüksek yaylalara. Oh,